Τι ώρα είναι, ρε, τι πέσει ο ήλιος. 4. Δεν θα προλάβουμε, θα μισθώ. Αλλά έχουμε το φακό το γαμιστερό μας. Πάμε ψηλά μου, Αλλά έχουμε το φακό το γαμιστερό. Πάμε ψηλά. Θες να σε κακοποιήσουνε. Είναι είναι καλά, θα σπάσω το γόνα το Φαντάσματα. λάμα, ρόπαλα, όλα μαζί. Τα φαντάσματα πώς θα το κάνεις Το φαντασμά. με το κομπολοή. Έχω παγίδα, γκουστομπάστα. Τι που ανήκει ο χάρη. Θα πάμε πριν, θα πηγαίνουμε έτσι μετά. Ναι, πάμε, έμπα. Πόσο. Για να δεν πάει από εκεί, κάτι πάμε. Όσο έχει, πάμε από εκεί. Καλά, πάμε μέσα στο δάσος. Όλα κασκάλπ. Δόντια, δόντια. Δόντια από πυθίκη. Δεν το έχω. Λέκα ποντίκια ψόφια εδώ. Μα λέκα ζέστη, έχει εγώ ζεσταίνομαι. Έχει υγρασία. Πάμε μέσα. Πάμε, creepy forest. Έχει κάτι μόλις από κάτω εδώ, κάτι Ναι, ρε, όπου μπορούμε θα κάτι χωθούμε. περίεργα. Από εδώ δεν έχω έρθει Πες. από εδώ από κάτω ποτέ. Ναι. Πες το βίντεο, creepy forest. Πες το. Creepy pervert forest. Έτσι θα λέγεται το βίντεο. Silent Hill. Silent Slab. Έλα. Μιλάμε για κρύπουρα αυτή. Εδώ πας με το κεφάλι άμα θες, αλλά... Πρέπει να κάνω παγίδα μην έχει, για λύκους. Μπας μπροστά, να ανοίξεις δρόμο. Προχώρα ρε. Πατήσεις την άργηση να φύγεις τον αέρα. Αλλά εσύ κρύπουρα. Τώρα ναι. Είμαι δασάρκης. Όπου είναι ρίτσι, Για παρανάσεις τώρα. Θα σου έρθει τα μάξιμα λέκα πάνω μου και θα βάζω το κάρτα στο κεφάλι. Εδώ υποχωρεί όλο. Θα βάζω το κάρτα στο κεφάλι τώρα. Να κάνει το πυθίκι κόντρα και να μου πέσει πάνω, Και με μουσική. Με σνίκ, με σνίκ. Τραπ, με πυθίκι. Γνωστός τράπερ πιάστηκε να ανατινάζει ATM. Πώς το βλέπεις? Καλά το. Άντε γεια, Να δεις καμιά πέτρα. Ναι, μην κάτσεις. Μπορεί να χώρα κατεβαίνω από εδώ. Ναι, άντε πήγαινε. Σκοτώθηκες εδώ. Εδώ θέλει τέτοιο μηχανάκι να το μολύσει από πάνω. Πάλι. Παπάκι να πεις. Τελείς. Πού ρίξω βράδυ. Δεν έχει ρε. έχουν Τα ρίξαν τα πυθίκια. Μα λέγανε τα έχουν ρίξει όλα. Πυθίκι έξω. Αυτό είναι να σου ρίξω μεγάλο. Έλα ρε, τι είναι, έλα με φύγεις με το κεφάλι τώρα. Θέλω να ρίξω ένα βράδυ. Πυθίκι. Πυθίκι ρε. Εδώ τι είναι, έχω κλαδιά εδώ. Εδώ μόλα, γυφταριό. Να έρθω να πάρω για το... Για κάψιμο. Μπα ξέρεις είναι αυτά. Οι σικές είναι οι του πεδοδάφου. Και τι τα πετάνε εδώ. Έλα, πάμε. Θα φύγει με το κεφάλι. Οι σικές έχουν πετάξει όλες τις πέτρες, δεν υπάρχει πέτρα. Κλωτσίδι τώρα. Άμα είσαι σάικο. Άμα είσαι τελειωμένος. Άμα είσαι pervert. Ναι, άντε πήγαινε. Όχι ρε, πιο ώρα είναι από πάνω. Πιο ώρα είναι από πάνω. Μη πας ρε. Πια δεν μ' άκουγε ρε. Ναι εντάξει, πάμε από πάνω τώρα. Θα κάνουμε κάτι, εντάξει. Έκανε κακάκι. Πάμε creepy forest, φίλε. Κακάκι έκανα, δεν πάω. Δεν θέλω μαλάκα, Let's play. Πάμε να φάμε το καλύτερο γύρο κοτόπουλο που είναι παγωμένο. Πού πάμε, πού με πας τώρα. Μαλάκα, θα με τρώνε εδώ μέσα. Φωλιά, κοίτα. Χόμπιτ. Τι βάζεις στην Κοίτα, χόμπιτο. Κοίτα, χόμπιτο. Pervert. Ναι. Φίλε, τι φωλιά είναι αυτή.
Κοίτα εδώ στα βούρα που αηδία ρε κατεβαίνει. Τι ήθελες να πάμε από κάτω. Πάμε από αυτό εδώ. πώς δεν τα έχουν καταρρίσει μαλάκα, δεν μπορώ. Πάμε αηδία. Δεν τα έχουν καταρρίσει τα χρόνια. Πάμε Love Island. Ωρε και λέει να... Νεκρή. Τι φάλεις, ναι, στα πρώτα. Νεκρή ζωντανή. Φύγε, θα έχεις απίσει. Και πλωτήρι θα φύγει εδώ κάτω. Αυτό ξέρεις που το κάνει, Ο Μάριο. Ο Μάριο πετάει καβούκια. Πήγες θάλασσα έφτασε μαλάκα. Τα καβούκια τα πετάει Super Mario. Το γράψες, το γράψες αυτό. Ναι, Λέγα για αυτός γράφει. είσαι τελειωμένο. Είσαι, θα κάτω πρώτα. Έκανα μια τελευταία βουτιά λέει. Πρέπει να φαίνεται και τα μάξια από εδώ, Φαινότανε. Να το αμάξι μαλάκα, γι' αυτό σου λέω παντό εκεί. Κοίτα τα μάξια. Ναι. Το πυθίκι από πίσω το βλέπεις. Το πυθίκι έχει πίσω πορπαγκάζο, κοιμάται. Από εδώ φεύγει κανένα βράχο να ρίξω. Εδώ. Να δεις αν έχει κανένα βράχο εδώ. Εδώ αυτό πάει. Τι αυτό ρε μαλάκα. Να κλάσει αυτό. Καλά και έχει στραταποδάρους, Ω μαλάκα μαμούνια από κάτω. Έχει σίγουρα. Είμαστε τελειωμένος. Μαλάκα το μαμούνι. Ναι. Τι είναι, φοβάσαι. Πιάσε τα άλλα. Μα είσαι σάικο. Μαλάκα μην κάνεις από κάτω και το σκοτώσεις. Άκουσες ένα ντουκ. Μαλάκα το έκανε. Υπάρχει. Είσαι τελειωμένο. Μαλάκα τρελή φορά. Είσαι τελειωμένο. Δεν είσαι. Μαλάκα τα πως έκανε. Άμα ήταν κάτι και ψάρευε μαζί ο καβούρι, γιατί θα Τα έμενε γινόταν. στον τόπο. Mad Max. Τώρα πάμε. Πάμε Creepy Forest τώρα. Σε εδώ. Τώρα εδώ γίνεται ξέρεις. Όχι, να το. Να το, σατανιστές. Μην φύγεις τώρα από το κεφάλι. Όπου ο Μαρινάκης δίνει πόνο εκεί. Έχω βάρδια, θα κάτω σπίτι του, στο πάνω. Ξέγνα το. Ξέγνα το, έτσι όπως είσαι έφυγες. Σήμερα είμαι βαρδιούχος. Αλλά κάτσε να πάω τηλέφωνο εγώ. Ξέγνα το. Θα μου τα ανοίξει το κρεβάτι σου. Ναι, καλά, ναι, σίγουρα. Έφυγες. Πήγαινε κάτω στο Μάρκο. Κοίτα εδώ τι έχουν ρίξει εδώ. Εδώ και τα μπάντα. Buzzer beater. Εδώ στο δάσο αναμένει έτσι τα μπάντα. Τρίπουλες. Είσαι τρίπουλα. Creepy Forest. Τρίπουλες. Το φορμερί. Άρα εσύ το γέλαξες, θα κάνουμε. Θα πάμε να βρούμε την εκκλησία πάνω που του είχα πει στην αρχή. Άσε την εκκλησία, τα σπιτάκια εδώ. Ναι, το κατασκήνωση. Στο μεσημέρι. Θα δούμε, άμα έχει φως. Όχι ρε μαλάκα, μπήκε μέσα από τη γαμόπετρα. Αλλά από κάτω έχει κάτι καβάντζες. Κάτι καβάντζες απίστευτες. Έχει το μολό. Και καρχαριάκια φουλ. Καρκαδιά. Ο μόλος είναι πιο κάτω. Πόπο, μυρίζει. Ρε, εδώ έχουν θάψει κάτι. Εδώ κοιτάξτε. Κλοπημαία είναι. Copy paste. Το βουντού μαλάκα. Ναι, έχει βουντού φουλ. Το είδες. Όχι. Εδώ, να δεις τρομπάκι στο γυνάκι. Βουντού. Τι είναι αυτό. Τρομπάκι στο γυνάκι. Το είδες. Τι είναι αυτό ρε. Θα βρίσκει. Καμίνι, Εσύ τα βρίσκει. Ωστόσο είμαστε δίπλα στον δρόμο, περνάνε και μας βλέπουν όλοι. Εντάξει, και τι έγινε. Πάλι αυτοί οι μαλάκες που κάνουν τον ευτύχη. Ο μόλος που πήγε που είχε εδώ, δεν κρέμει. Όχι, έχει φύγει όλο. Μαλάκα εκεί έχει κάτι σαν πολυβολείο απέναντι. Κοίτα το απέναντι, στρογγυλό. Πάμε. Απέναντι κοίτα. Πάμε, ναι. Κοίτα και τι έχει. Ναι, μαλάκα, πάμε, ναι, στρογγυλό όντως έχει πολυβολείο. άλλο. Πάμε.
Let's Εδώ go. έχει κάπου μόλο, ένα μόλο. Έχει φύγει όλο κάτω, όλα έχουν φύγει ρε. Έχουν φύγει κάτω όλα. Μα δεν γκρεμίσαμε. Ρε εδώ δεν έχουμε, πρέπει να πάμε και σε αυτά. Κοίτα εδώ κάτι κτίρια ρε. Η κατασκήνωση είναι. Μαλάκα παραδειγμένα. Ένα πρεζάκι. Όχι, εδώ έχει κατολίσει Όχι, και εδώ, τι έχει εδώ. Εδώ, όχι να πω. Ερχόταν για την κατασκήνωση μα λέγα εδώ. Ερχόταν εδώ και Πού πάμε, βγαίναν τα από κάτω ή παιδάκια. από πάνω εδώ. Πάμε μια κάτω να δούμε. Πάμε. Να γράψουμε. Πάμε. Φοβάμαι. Φοβάμαι. Εδώ είχε μόνο, αλλά έχει γαμίσει. Δεν βγαίνει, για βγαίνει από εκεί. Ω μαλάκα πονάει. Δεν πάω εκεί τώρα. Δεν σαν βγαίνει και... Άντε, γεια. Του μίζα σου. Ναι. Κάνα κατασκηνώσεις παλιά και δεν έχουν τίποτα. Super Mario. Τα παιδιά θέλουν να έχουν τέτοιο, θέλουν τα παιδιά να είναι κύμα. Θέλω να είναι... Να είναι μέσα από το ποδάδι. Θέλω να είναι στο Facebook. Να στα ριμπότα διάφορα, να είναι πουτάνι. Θέλω να είναι στο TikTok. Να είναι πουτάνες όλες. Ναι, κοιτάνε τα πιπίκια. Κοιτάνε. Θα κατρακυλείς σαν κασκαντέρ. Θα είναι φούντα ρε. Δεν μπορούσαν να πουλήσουν πρέζα και να κάνουν μαχτροπία. Κυνηγούς θα καταλαβαίνω. Όχι, τι είναι αυτό το φυλάκιο, η πλατεία, η πλατεία είναι. Να την κατασκήνωσαν αυτό. Ναι, πάμε. Αυτά είναι φίλε όλα από την ευθαετία βάλε. Α, από εκεί ήρθαν, είδα όλα. Να το αμάξι σου κοίτα εδώ, πάτα κάτω το αμάξι. Όχι, ρίγνει απέναντι, Ναι, απέναντι δεν μας βγαίνει. Πάρνει, θα χώνει. Κοιτά τα καθάρω το νερό, δεν μου φαίνεται βυθός μέσα. Εδώ έχουν δει καρχαριάκια. Δεν μπορεί ο καρχάρης αγόρι μου να κατακολυμπήσει. Να σου πω, να σε πετάξω. Ναι, βάλε το βίντεο να το δεις. Βάλε το βίντεο να το δεις αν μπορεί. Καρχάριάκια. Καλά, Το γομικό πάει υπάρχει. Ο παππούς μου είπε ότι δεν θα είχα καθαρίσει και το πίστεψε. Θα είχα κολυμπήσει, θα σφαχτεί όλο, θα γίνει πουτάνα θα βρει. Δεν μου είπε. Τον πίστεψε τον παππού μου. Αρχαίο θέατρο έχει εδώ. Ναι ρε, τι είναι. Πανόπουλος. Θέα, δεν υπάρχει. Τα μόλια. Αλλά και έχει άλλη σπηλιά τώρα. Το έχω πει, έχει γεμάτο. Κοίτα εδώ, θα μου διαλύσαμε. Μπαίνει το νερό μέσα, μπήκε εδώ και τα κάνουμε σένα. Θα τη βάλω στη μέση να βάλω να έχω λιώσει τώρα. Πάει εσύ, φάει 10.000 θερμίδες την ώρα και... Αυτό είναι γυλάμο. Κι εγώ εμένα φαίνεται. Αλλά δεν είναι, ο καιρός θα έχει παίξει Δεκέμβρη, μήνα αυτό να θέλει να το μάθει.
Ναι. Πόση ώρα έχεις γράψει τώρα? Πολύ. Θα κάνει μαλάκα πλήρη αρτή για όλη τη Σαλαμίνα. Στο τέλος θα κάνουμε μαλάκα όλη τη Σαλαμίνα, θα μείνει τίποτα. Πανάρε αυτό που σου λέγα. Το μπλόκι εδώ. Κατεβαίνει και ελικόπτερο. Έπεσες μέσα πάλι. Είχε και από εδώ. Είχε και από εδώ ένα τέτοιο. Τώρα. Έχει φύγει μέσα ρε εδώ. Ναι, ναι, πήγε βόλτα. Έχει φύγει μέσα λέμε. Τι να αυτό. Αμάξι πάνω εδώ. Αμάξι. Άμα θέλει να γευτεί το μέταλλο. Άμα θέλει να γευτεί τη λεπίδα. Μαλάκα μόλο εδώ, αρχαίο μόλο. Ναι. Α, είναι για την εδασκήνωση. Έλα πάμε. Θα είναι ζουμπανάκι εδασκήνωση. Metal Honor. Πάμε. Πάμε, εδώ το δούμε. Τα πυθίκια μαλάκα. Και να κάνει και ράμπα, κοίτα εδώ για χαρεκλάκια ανάπηρους. Πώς είναι τα σκάτα. Και εσύ ήταν. Κοίτα. Αυτό παραλία γαμάτι, κοίτα. Ναι φίλε, και όμως. Και την κατασκήνωση, Άντε, γεια. Παραλία ποιότητα. Ούτε το έχω ξαναδεί εγώ. Ούτε ποτέ δεν το έχω δει κι εγώ. Μόνο από πάνω βλέπω αυτή τη μαλακία, το μπλόκι. Τίποτα, ούτε αυτό έχω δει. Δεν το παρατηρείς, είδες να κινήσει με το δάσος. Όπου μαλάκα τα πεντά, αυτά 60 χρόνια είναι. Ο γυρίνο. Η πατράκη. Εδώ μπορεί να είναι και τα όγκια εκπαίδευση. Ναι, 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 σίγουρα. Ο Καχαρίας. Αλλά εκεί τα νερά εντάξει, άγρια, Θα δω ρε φίλε μου. Αδριατική Κροατία, Κοίτα θέα. Δε φίλε, είδες ένα μέρος εδώ, δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Και απέναντι, κοίτα απέναντι πέτρωμα. Άντε, γεια. Κοίτα ρε εδώ, κόκκινη παραλία. Κόκκινη παραλία. Κόκκινο είναι το χώμα. Κι όμως, ρε φίλε. Κι όμως. Γράψτε έτσι γύρω γύρω, κάνε γράψτε. Ναι, ναι, ναι. Κι όμως. Έχει καθαρίσει το νερό γιατί δεν πέφτει. Πώς δεν έχουμε έρθει ρε, να βουτήξουμε εδώ. Τώρα είναι καθαρά. Ναι. Κοίτα και το μολάκι. Τι βάζανε εκεί πάνω ρε. Και ελικόπτερο δεν είναι. Δεν παραλίκα ρε φίλε. Πάμε παραλία από εκεί, παραλιακά, κάτω. Όχι, τερματίζει εκεί. Βγαίνει, Έχει πέσει και το κοκκινόχωμα. Πάμε από πάνω. Να γράφει. Πάμε να το γράψουμε, κοίτα περνάς εκεί. Πάμε. Περνάς, πατάς τα βράχια και πηδάς. Τι να δούμε από πάνω, είναι σε μαλακή διαδρομή, απλή. Ναι, Από κάτω είναι ωραία. διαδρομή με δάσος. Πάμε και βλέπουμε. Πάμε και άμα δεν πάει γυρίζουμε. Πάμε. Κοίτα από κάτω εδώ, είναι τρίπιο. Από κάτω έχει πέρασμα. Βγαίνει από εδώ. Γεια, βγαίνει. Ναι. Μαλάκα, τι μολάκια. Πες μου εσύ. Δεν υπάρχει κανένα να κάνει τα μέρη. Οχ, σκύλος, να φέξει ο χιός. Τι να το είχαν φτιάξει, το είχαν φτιάξει πετώστηκε. Άρα εδώ κατεβαίνουν και κάνανε μπάνιο. Ναι ρε, η κατασκήνωση είναι. Κάνανε μπάνιο, φίλε, ρε. Και αυτά οι σαλαμινιώτες δεν ξέρουν τα μέρη τίποτα, μαλάκα. Είναι άθρομα. Το ξέρανε όταν είναι τα παιδάκια. Εντάξει, η πλέμπα. Να, τώρα το κοχυλάκι εδώ να μαζέψει. Ωρε κοχύλι και κακό. Κοχύλι. Εδώ και ριχτέ για τα παιδάκια για μικρά Ναι, παιδάκια. ναι. Εγώ πάω στην Ελενίτσα και δεν έχω. Και την τρώει η σκυλόψαρα. Για αυτό διαλύεται. Όχι ρε, μη. Ναι, διαλύεται. Θα θαυτούμε. Δεν βλάμενε. Βλάμενε. Λάκκο. Βάμε και τη σκιά μου. Κοίτα εδώ έχεις τα νερό κάπου βρέστε τώρα. Άντε να την βγάλεις τα σκιά που δεν σηκώνει με τίποτα. Ουρανό, τέτοιο. Ουρανολόσιμο. Μαλάκα νομίζω ότι είναι άλλο μέρος, δεν είναι σαλαμίνα τώρα.
εδώ και τα έχουν ξεκολλήσει αυτά. Τα έχουν ξεκολλήσει από πάνω. Σε φάνε. Τι κάνεις, πού πάμε, πάμε ή όχι? Πάμε. Περνάει ρε, δεν περνάει. Δεν περνάει ρε, από μέσα, δες από μέσα αν περνάει. Περνάει. Από πού πέρασες? Ναι, εντάξει, θα το πάνω. Ναι. Σίγουρα κλείσει την κάμερα. Ναι. Να πάμε εδώ. Άμα μπορείς από εδώ να πηδήξεις, μπορείς να πηδήξεις εδώ. Αλλά πρέπει να σκάσεις στη θάλασσα. Είναι πολύ τρομοκρατικό. Μη θα αυτό κιόλας. Α, τα μποτάκια έχεις, τα αρχίδια, τα σπάκια. Μαλάκα εδώ, ήταν ηφαιστειακά πετρώματα. Άργυλος. Μαλάκα είναι άργυλο, ναι. Εδώ τι ξέρεις, άμα δεν ήταν τα πεσκά, θα το είχε φάει όλοι. Οι ρίζες το κρατάνε. Πρόσεχε τώρα, σιγά σιγά. Κατέβα σιγά σιγά ή πήδα ή στο βράχο ή στο χώμα. Δεν βολεύει. Θα πηδάω κιόλας. Κοίτα. Στο χώμα πήδα. Εκεί, μπράβο. Αν βάλεις Ειδικές δυνάμεις θα κάνω. ειδικές ανάγκες εδώ. Κοίτα εδώ, εδώ πήδα μόρτορ. Πού είναι ο μόρτορ? Ω, με έχεις δαλασσίλα όμως, Στο ουρκε. Λίγο πήγαμε, Ναι, τι είναι? πρέπει να την πέτας και τρελός αγγελεμένα, μπορώ να την κάνω εγώ. Αυτό τι είναι? Πάρε και την μπάλα την εξωγήινη εδώ. Ξέβρασε απέναντι, Εξαλεί, 6 μαδούρα είναι. Έφυγε, ταξιδεύει. Και φτάνει πίσω, πάμε. Ουίσκι μπάλα. Ουίσκι μπάλα, τα τελειωμένα ουίσκι. Πάμε. Να μην ψάχνεις κάθε σκουπίδι, πάμε. Αλλά μπορεί να βρούμε κανένα γαλακτηρί και δεν ξέρω. Μια βέρα, γαλακτηρί. Αλλού είναι. Τι είναι αυτό μαλάκα? Κακάκι. Μαλακό είναι. Μαλάκιο. Δεν είπανε. Μήπως είναι μαλακισμένο. Ζεις. Η μαδούρα ετοιμάζεται για να πάρει δρόμο για απέναντι. Την ενεργοποίησα πάλι. Θα πετάξουν εδώ στην πηγαίω. Από εδώ μπορούμε να ανέβουμε μετά για κάτι άμα δεν από εκεί. Πάμε πάλι πίσω. Αν ανέβουμε από εδώ, ανεβαίνει από εδώ. Ναι, εύκολο. Ανεβαίνει από εδώ, από εκεί δεν βλέπω. Θα πεις βλάκα. Πάει. Από εκεί. Αν πάει από εκεί. Άμα είχαμε γαλότσε. Γαλότσε. Έχω εγώ. Είναι στο γόνατο. Α, Γαλότσε. πάω γύρω μπορείς να ανέβεις. Από εκεί και από εκεί, όχι δεν πάει μετά. Κάπου να βγαίνει, θα μπορούμε να πάμε. Να από εκεί. Ναι, τώρα πιάνει κοίτα, πιάνει και ανοίγει πολύ. Αλλά πάμε έτσι παραλιακά πάμε. Πάμε. Μην φύγουμε κάτω, δεν ανεβαίνουμε πάλι. Άμα φύγεις κάτω δεν ξανανεβαίνεις εδώ. Είδες όμως, έκανα μάχη εγώ σήμερα. Σιγά ρε. Κοίτα εδώ, μαλάκα μπετονιέρα, βάλες τα αγώνα για το πετώ εδώ. Λαφωνιέρα. Μπλαφωνιέρα. Φέρε εδώ το Audi, ντε. Φέρε το Audi, για βόλτα. Άντε, φέρε το, ντε. Έχουμε και τα τελειωμένα, τα σήματα τώρα. Άλλο γέλιο. Δεν με νοιάζει, είναι εγώ τα πληρώσω όμως. Τι δεν με νοιάζει, ποιος δεν πληρώσει. Τα μάξι πώς είναι εμένα, 140. Το 1 λίτρο, το άλλο 1300, το άλλο 5 λίτρο. 140 πατέρας να παραδώσει. Πατέρας πάει ο Κακομοίρης. Τσάμπα το έχει Να, τα να. μάξι.
Εδώ το είχαν γράψει, ρε. Ποιο? Ή εδώ ή εδώ. Καριακή. Ναι. Εδώ στα μέσα. Κοίτα ρε, πού την μαδούρα την έβγαλε έξω πάλι. Ναι, αυτό βάλε καιρό τώρα. Βάζει, κάνει. Όχι, απόνερα. Άμπο. Λίγα έμπα. Το Κρύπη. μασινάκι πώς το λέει? Μασινάκι σαντουιτσάκι. Κοίτα αυτά διά μας, θα μπορείς να αυτό. Κοιτάκονται. Κοίτα, εδώ έχει βάθος. Και εδώ είχαν κάνει μόλο, το βλέπεις το μόλο. Ναι, Κοίτα εδώ μπετό. Πέντε. Μόνο και αρχαία αυτά, αρχαία πόλη. Ναι, φίλε. Ancient. Ancient aliens. Και πάνω εδώ έχει, κοίτα και εδώ, σπηλιά μαλάκα και εδώ πάνω, να σπηλιά, κοίτα. Μικρή. Να αυτό το πας. Cape Ape. Θέλω να ρίξω βρόχο. Planet Ape. Θέλω να ρίξω βρόχο. Ναι. Τώρα, μαλάκα θα προκαλέσω καμιά μέρα κατολίτσι και κάνα μολό και θα θάψω κάνα χωριό. Το χωριό θάψηκε γιατί ένα πιστίκι έριξε κοτρόνια. Ω μαλάκα λαφιλιά εδώ. Πάμε από άκρη. Λαμπουριά. Ω σκατήλα. Ωραία. Τι δουλεύει, τι έχουν τόσα αρχή εδώ ρε μαλάκα. Εδώ κοίτα, εδώ ρε, έχουν χεστεί, έχουν και χεστεί. Ω, αηδία. Εδώ κάτι μαλάκες κοίτα και τα φέρνουνε, τα παραπάνω σκουπίδια εγγύστουνε. Εδώ το πιθήκι που πέρασε με ποδήλατο και έγινε μπουρδέλο, οι λάσπες του έχουν κολλήσει στην πλάτη όλες αυτές. Α, παλιά εδώ κάνανε τζόκινγκ κάτι παιδιά, πού? Ναι. Και την είχε αγέλη με σκυλιά μαλάκα και τους έφαγε. Ναι. Τα αφήνουν Γιάννη από απέναντι. Κλάμπα. Ω, μαλάκα, πάρ' το κορμοράνο. Φλαμίγκο. Αλλά δεν φαίνεται, άμα Πρέπει να έχει κι άλλο. Μαλάκα, μας είδε και έτσι. Θηρίο, Ναι, ρε μαλάκα, κάτι πόδια θα τα δικό μου. Για πάμε μέχρι μύτη εκεί. Και βλέπουμε και τώρα. Έδινε, Σκίζουμε και εδώ ρε μαλάκα, σκέφτε. Δύσκολα αυτά. Εδώ ήταν ρε μαλάκα, τώρα άμα δεν μας είχε πάρει χαμπάρι. Αφού μιλάς, δεν κάθεσαι λίγο. Τα πουλάκια δεν κάνουν ρε. Τα αυτά που σου είπα, το τεσβάρι. Spinning κάνουν, spinning. Όχι, να το ρε μουλικό μαλάκα, να το. Έρχεται, πάει για πάχη. Spinning. Φίλε, πόσες μύτες έχουμε βρει έτσι. Πόσες μύτες έχουμε βρει έτσι, να δει λίγο. Πάμε, δεν έχει τίποτα. Πάμε. Πάμε ρε πλαμπουκιά. Έχουν χεστεί ρε μαλάκα, δεν κοίτα. Έχω δει και σε χωλιά του την κομμάρα. Με τα χωλόφατα. Τους πιάνουν τα άμα τα πιάνουν τα παιδάκια. Ναι, τα παιδάκια το φέρω εγώ το παιδάκι εδώ κάτω. Ναι, Εδώ είναι ο κρύπουρας με τη βέστα μου, έχουν πέντε μάτες. ναι. Το βίντεο για άλλα τότε κανείς σου είπε, όχι Δεν μου έχει πει τίποτα μάλλον. Εντάξει. Γιατί ήταν ένα μισάωρο ξεκλείδο. Έκανες μαλακία πάλι. Ήμουνα και με τα ρούχα που έφυγα χθες. Μαλάκα δεν υπάρχει. Το πήρα τη λαϊκή. Άμα θες να σε δώσω, εδώ σε μένα θα δει. Τον πάρεις στο γάμο σου να σου πει και του χρόνου. Το πουλάκι κάνει σπένι. Τι είδος είναι αυτό. Αλλά κάτι κάνει, πετάει χαμηλή πτήση κάνει. Αυτό το τελικό άρεσε, τι είδος είναι. Πεταχτήκαν αυτά τώρα πια. Για πες μου. Δεν ξέρω πώς θα λέω αυτό. Apes. Μήπως είναι τέτοια, ψαρόνια. Έτσι, ψαρόνια είναι μερικά που πετάνε έτσι. Δεν έχει πολύ πράγμα, πολύ κάτω. Ναι. Τι είναι, έβαλε σημασία. Δεν μπορεί να κοιμάται. Και τι στοιχεία είναι να μου βάλει το εκείνο που κάνει, Και μπορούμε να πετύχουμε κι άλλο φλαμίγκο εκεί. Και ένα μαντίνγκο μη περί. Μαντίνγκο. Ωραία, φίλοι, να το δείτε το κρανίο σκάλι, το σκυλί, το σκυλί.
Είναι τα κόκαλα, Το φάγε κανένα πυθί και το πέταξε από το σπίτι. Τι γελάς. Έτσι είναι, τι γελάς. Τι στοίχημα. Έχει 6. Τι στοίχημα βάζει. Για να δούμε την παραλία, ναι. Έχει φλαμίγκο ή μαντίνγκο. Δεν έχει, κοιτάς τα 1 μέτρο. Μαλάκα, όχι, θα φύγει όλο αυτό το πράγμα. Θες να πας εδώ, Κοίτα εδώ, μαλάκα, από κάτω πάει, έτσι. Ναι, εντάξει, εντάξει. Παραλία, φέτια. Εδώ θα φύγει για πάλι το χρόνο. Άσε τα φλαμίγκο. Και πιάσει τα μαντίνγκο. Τι λέτε, έχεις καταλάβει ότι σε λίγο θα φτάσουμε Μέγαρα. Το μοναστήρι θα φτάσουμε. Ναι. Πώς θα γυρίσουμε. Ο δρόμος είναι πάνω ψηλά, Θα βγούμε από το πάνω μετά, ρε. Έχει άλλο μονοπάτι από εδώ. Άσε τα μαντίνγκο και πιάσε τα μασινίγκο. Πω φίλε, καθαρό οξυγόνο όμως, Πώς μυρίζει μέσα στην κλέμπα, στον πειρά και πώς μυρίζει εδώ, Στη χλέμπα. Let's χλέμπιτ. Μαλάκα, τι πάθανε οι θάμβροι εδώ, ψωρίαση. Άκου, έχει κροταλία. Α, τους έχουν φάει τα μαλάκα πυθίκια τέτοια. Κατσικοπήθηκα. Όχι, έχει μονοπάτι εδώ. Εδώ. Πάτε στη χλέμπα. Άλλη παραλία. Πάτε και ένα λάστιχο μέσα. Εδώ, ρε. Κάτσε να δούμε. Ωραία παραλία εδώ που πάμε. Κι άλλη. Εδώ και ωραία παραλία. Άντε πάλι. Πάλι θα κλωβιστεί. Για βρες ένα βαρκάκι. Ένα βαρκάκι το φορτώσω. Και εδώ καβάτζε. Κάτσε ρε μουρκό. Ω, δύο. Δύο κόκκινα μαζί. Ο Βαρνίκος θα είναι. Πες βερνίκι. Ας το πεδάκι και πιάσ' το μασινάκι. Βάλμοντι. Να σου πω, τι άλλα από εδώ. Θα πας μόνος σου. Εδώ έχει λωστό, ρε. Και που σε έφερα τώρα. Ω μαλάκα, λωστός. Για δες που σε έφερα. Λωτός. Για δες. Λωστός πανάλι. Άλλα δει. Το πετάξω κάνα κεφάλαιο. Πιες το λωστό. Το πετάξω να καρποθεί στην άμμο κάτω. Πού, πάμε από εδώ. Λέει, φαντάζεσαι να καρποθεί. Το ρίχνει να κάνει γύρω-γύρω να καρποθεί. Κοίτα. Περίμενε. Καρποθεί λες. Στο τεξικαλιμπέρο, περίμενε. Βάλε και ένα μάτι. Μα είσαι τελειωμένος. Δεν έσκασε. Άμα εσύ. Εδώ τι είναι. Μάζα πάλι δεν είναι. Εδώ τι είναι. Αλλά κάποιος έστω να κάνει κρύπτες. Πάντως, αλλά κάνει βρώμα, ρε. Μαλάκα. Να ρε, βγαίνει και από εδώ και από εκεί. Πάμε από Σε κάτω. έφτιαξε. Πώς θα έρθει να μπει και αυτό. Ωχ, Θεέ μου.
Ποιες. Θα τις λέω το πολύ. Όχι. Κάτω. Μαλάκα, κάπα παραπάνω. Για μια παιδί. Τι κάνεις μαλάκα. Ω μαλάκα, είναι γερό. Μαλάκα, τίποτα δεν έπαθα. Σκάλπι είναι. Σκάλπι, ναι. Επικές στιγμές. Epic. Και πάρε και το Excalibur καρφωμένο στην παραλία. Δεν φαίνεται, είναι μακριά. Φαίνεται. Θα πάει ο χοντρός, θα κάτσει το βράδυ. Ου, no. Όχι, εδώ ξέρα, Την ξέρα εδώ. Τ' άλλους μόλις. Δεν πήραγε μόνο ρε και εδώ. Μαλάκα αρχαία λιμάνια είναι αυτά. Τι είναι. Φαίνεται. Τα τιμάμε, ωραία. Το τιμάμε δε όντως. Πάμε από πάνω και είναι λάσπηδο. Πάμε και το πλάι. Θα κολλήσω παπούτσια. Ναι, δεν έχεις πατήσει από πριν καθόλου λάσπη. Προχώρα ρε. Πάρτε τα ρε, πάρτε τα ρε μαλάκια. Μαλακία, θες σκοτωθεί. Τι κάνεις μαλάκα. Είχε ξύλο με καρφιά ανάποδα. Για μένα λέει παλαβού. Τι ήταν ρε μουλκά. Εκεί πεθάρει μου τώρα και φύγεις. Πήγες με το κεφάλι τώρα. Το χαρώ. Για εδώ κάτω. Yo. No. Δεν έχει τίποτα σημαντικό. Μαλάκα, εγώ περπατήσω δεν διψάω καθόλου, γιατί. Είμαι σαν τις καμήλες. Άμα πίνεις μόνο κοκακόλα και ζάχαρη. Κοίτα πόσο έχει κι άλλο μέτωπο. Μαλάκα, έχει κι άλλη παραλία. Ναι, σιγά σιγά φτάνουμε στο άνοιγμα. Είναι παραλία τεράστια κι άλλη. Μαλάκα, παιδιά. Τι κάνουμε. Τι κάνουμε, μέχρι να τελειώσει η μπαταρία. Μπαταρία πόσο έχει ακόμα, για καμισάωρο. Έχει μια ώρα για πλάκα. Πάμε, δώσε. Μαλάκα, αρχίζει να γίνει διάσημο. Διάσημη. Διάσημη. Γιατί ο Στίχης μαλάκα θα μας παρακαλάει να του δώσουμε καλό ντόμα. Ήρθανε, ήρθανε στην πλέμπα. Let's play it. Έχεις πολλωθεί. Πάμε στο Let's Dance. Να φάμε, να έρθουν. Σώπια. Να μίσου για ράφημα. Δεν κατεβαίνει εδώ όμως στην παραλία. Δεν πειράζει, πάμε. Τρεις παραλίες έχουμε δει. Και στη μία πήγα να σκοτωθείς. Στο Ρίου Λάμπα έχουν πει. Εδώ έχει μονοπάτι, να το. Να, μονοπάτι. Άντε, κατέβα. Μονοπάτι, αλλά άμα κατέβεις θα φύγεις τα βράχια και θα χάσεις τα μούτρα. Όχι, πάμε εδώ. Συνεχίζουμε.
Συνεχίζουμε για φραχτό. Και δώρα πάντα. Το εκεί ο Αλάκα έχει κάρβα των παιδιών. Είδες εδώ έχει άλλο δρόμο από πάνω. Ναι, ναι. Ναι. Είναι πολύ πάνω. Καλά, τι παραλία έχει εδώ. Ναι, ναι, τι πάω. Άντε, γεια. Ω, εδώ πιάνεις τα φαντάσματα τώρα σιγά σιγά, Μετά θα φύγουμε από αυτόν τον δρόμο κατευθείαν. Ναι. Οχ. Αεροπλάνο είναι ή... Αμάξι είναι. Α, πάμε. Όχι, δεν άκουγε. Αμάξι αυτό εκεί πάνω. Είναι ψηλά πολύ ο δρόμος ο κεντρικός. Οδό, ρε. Άκου. Έχει και αεροπλάνο. Πάμε. Ναι. Ο άλλος είναι αεροπλάνο βάζει. Ρωτάω γκάζι και σε κλάν. Σκοτωθεί μόνος του. Μπράβο, Βασίλη, το φίλο που θα κοίτα παραλία εδώ, φίλε, γεμάτο παραλία. Καλά, αυτή είναι απίστευτη. Έχει σεντούκι με λίρες κάτω. Βαλίτσα είναι. Θέλω να μολύσω έναν βάχο τώρα, βέβαια, αν θέλει. Είσαι άμπαλος. Είσαι άρρωστος. Θέλω να κάνω καταστροφή. Θέλω να F-35 να βομβαρδίσω τη Θελαμή. Έχω 85. Όσο κάνει ένα F-35, 100 εκατομμύρια ή 110 εκατομμύρια είναι. Πολύ, ρε. Α, το σου έρχεται. Είπες F-35 και σου έρχεται τον Biden. Αν δεν το φυλακή, λέγανε να το βάλουν φυλακή, παπά δεν πρέπει. Ποιο είναι, όχι. Όσο θα βάλει το Μητσοτάκη. Όχι, κι άλλο μονοπάτι από εδώ. Για μάξι. Ναι, ναι, έχει μονοπάτι. Herbie Biden. Τι. Έχει κάρτα στην παράδειγμα. Ναι, ρε. Βγήκε. Το ρίξανε, ρε, τα πυθίκια. Τον έχει βγάλει η θάλασσα εδώ και βράχα από απέναντι. Πώς ρε, εσύ δεν ένιωσε. Και δεν πήγε. Είχε ζερένει πάει, το ξεφεύγει. Μήπως το ρίξει ο πυθίκας από πάνω. Έμεινε αυτός εκεί πάνω το 100 χρόνια. Έμεινε. Και δεν τον πάρει τον άνθρωπο εκεί ποτέ. Έμεινε. Ποτέ δεν τον πάρει κανένα. Α, πήγαινε, και πάνω. Αν δεν έχω άλλο πάνω. Ναι, το έχω ικανό. Πω, κοίτα εδώ, ρε. Σεντούκι με τις λίρες του. Τώρα στη μόνη τουκ. Τι δεν ένιωσε είναι ο Αλβανιζόν. Ταξίδεψε, άμα πέσει η σκιά και δεν του πάρει, ταξιδεύει. Έμιχλεμπ. Αυτό, Μου πήγε τα πόδια. Και εδώ. Εδώ θέλει να γράψει, Ναι, έχουμε εκεί. Τα έχω γράψει. Οι λίρες τελικά ήταν λάστιχα. Τα έχω γράψει και από εκεί. Από το σπίτι σου, ένα παπούτσι. Παπούτσι. Όχι, να κοίτα και εδώ πέρα. Mike. Motherfucking Mike. Έλα, δες από που πέρασε τώρα και στην Ναι, ναι. Οχ. παγωμένο όλο από κάτω. Θα πάμε μετά. Ήσουν έτοιμος να φύγεις από κάτω τώρα. Κοίτα, που πέρασες. Ωραία, φίλε. Δεν είσαι και εδώ, το ίδιο είναι. Σχεδόν. Εδώ φυσικό λιμάνι είναι. Εδώ παλιό λιμάνι είναι. Δεν υπάρχει. Εδώ έχουν σχέση, δεν υπάρχουν εδώ και τα λάδια. Νόστιμα. Κουράδια με χαρτοπετσέτα. Πάμε. Όχι ρε. Κοίτα το λιμανάκι εδώ. Φύγε ρε μπρο. Κοίτα το λιμανάκι εδώ γαμάτο. Καλό πανακλαστήρα. Με φορτηγό. Εγώ θέλω να σου βγει κανένα creeper τώρα. Φορτηγό. Να σου βγει κανένα creeper. Το αμάξι πού είναι? Για παίζουν πού είναι τώρα. Δεν μου λες πού είναι. Πού είναι το αμάξι? Πάει ο Λεοντής και το λύνει. Θα το βρεις τα μάτια. Πάει ο Λεοντής και το έχει λύσει όλα, μπαταρίες όλα.
Είμαι hacker, παιδιά, καλησπέρα. Είμαι φράστερ. Μαλάκα, κοίτα που είναι το εκκλησιάκι που ήμασταν. Άντε, γεια. Η Απαναγία. Ούτε που φαίνεται. Ωραία. Φύγετε, μαλάκα, φύγετε, ρε. Φύγετε, μπρο. Έλα, από εδώ δεν πάρει Ναι, πάμε. Ναι, δυστυχώς. Εντάξει, εγώ το φακό το κάνουμε τώρα. Έχουμε το θάνατο μαζί. Θα χαράσει το φάντασμα και το κοινό Υλώνεται, Εξαϊλώνεται. εξαχνίζεται. Θα πει το φάντασμα ψηφόκους είναι αυτός ρε που πήρατε. Με εξαήλωση. Με ξεβράκος. Αλλά βγουν οι βρικόλακες εδώ. Βρικόλακες, Θα δω τι θα κάνει. Όπως δεν θα σκοτώσει τον μπάκαλο παλικάρι. Θα σκοτώσει τον μπάκαλο. Εδώ ναι, είναι το φωνικός ένα χιλιό μέσα. Τον ακολουθήσαν τότε, έφερε τον μαλάκο την άλλη. Ναι, ναι. Τον ακολουθήσαν τον μαλάκο του σκοτώσει. Και αυτός έκανε μαγκές σε τελειωμένους Αλβανούς και πριν δεν μπόρεσε στα φλαμπάκια. Και ακόμα να τους βρουνε, πολύ δύσκολο. Ναι, ακόμα τους. Και κάποιοι λένε μπορεί να έχουν κουντάρει και εδώ μέσα. Ναι, ναι. Και φύγανε. Άκου λέει μαλάκα κόσμο. Τους βάζεις σε χαλί μέσα τους τυλίγεις, Ναι, ναι. τους δένεις με σύρματα και τους πετάς και Ναι, τους ναι, βάζεις ναι, ποτέ. ναι. Και λιώνουνε με το χαλί. Άκου εδώ μαλάκα τακτική, Κοίτα εδώ παραλίκια μαλάκα μικρή. Όλο Στην έτσι. Ελεάνα έχω μία πριβέ παραλία για πάρτι μας. Άντε πάλι. Ο γραφής. Όχι, καθώς. Ωραία, Δεν πειράζει. Πάλι τα ίδια. Προξενιό. Θέλει. Κύρα Μαρία, δες το, δες το. Κύριε Μαρία. Έχω πριβέ παραλία με νύχη. Δες το, δες το. Με νύχη δεν ξέρω. Δες το. Και άλλη πριβέ, αυτή για την Σίγκη. Ξύγκι. Σίγκη. Σακούλες μαλάκα νεκρές. Θα βρεις. Δεν σακούλες. Πάμε από πάνω μετά, Μόνο. Την προβώ. Από το χωματόδρομο εδώ. Δεν έχει άλλο μετά εδώ, τέλειωσε. Τι δεν έχει άλλο. Πάμε μέχρι Γελιανό τώρα και θα γυρίσουμε. Ουα. Γεια μωρή γυλώτα προχώρα. Δεν θα φας ένα κομμάτι πίτσα μα δεν πας. Η ζαμπόν μπέικον είναι δικιά μου. Τα κατάφερα. Θέλω 5 πίτσες. Η ζαμπόν μπέικον είναι δικιά μου. Εδώ, αχανέ. Αχαπλέ. Αχαρνέ. Είναι πολύ πράγμα. Κοίτα πες τα που έχουν κόψει μαλάκα, τα έχουν κόψει, πες τα ολόκληρα. Φυσικά, Το μένα πες τα ολόκληρα, τα έχουν πάρει. Α, τα ρεμουρκάει τώρα, τα ρεμουρκάει τα πόνερα. Το τελειωμένο μαγνάκι. Το μαγνάκι βαράει. Πατάει το να δούμε πως είναι. Πυθίκι έτσι. Έχει το νόημα μην έρθει κανένας σάπιο γκίγκυλας και παίξουμε πιστολίδια. Θα πάει λάμα μαλάκα στο κεφάλι. Προστασία πληρώνετε εσείς που περπατάτε στην παρανομμένη. Είναι δικό μου το δάσος. Οι πέτρες είναι δικές μου. Έλα λίγο κοντά το πάω σου δώσω. Ναι, αυτό θέλεις. Έλα να σου δώσω 500. Έλα λίγο κοντά. Και κάνει τσουπ τσουπ. Στις ταινίες. Είσαι ακούσει το σχέδιο Θα δεις ταινίες. τον κύκλα με κομμένα αρχίδια. Σε ψάχνει. Τι έχουν βάλει εδώ ρε μαλάκα, τι γράφει. Εκεί τι έχει, μια γάτα ρε. Θα γελάσει και δεν βάλει. Λίπνες βγάζουν τα άλογα λέει. Τα άλογα από πίσω του φυσικού των ελληνικών του Ιδρύτου. Μαλάκα με Τι είναι βάλω. άλογα εδώ ρε μαλάκα, ποιος είναι άλογα. Άμα το βάλω έτσι γραφεί. Άλογο κλάνε. Ναι, Είναι θεία για δες. ναι, ακριβώς. Είναι Ντάν. Ήταν τώρα τι αφού περπατάς και κάνεις έτσι. Εδώ. Δες το λίγο Ντάν. Έλα εδώ στην ευθεία. Θα το Πιο βάλω έτσι. κάτω, λίγο πιο κάτω. Πιο κάτω εννοώ. Ενώ έτσι. Όχι, αλλιώς. Έτσι. Εκεί, λίγο ακόμα πιο πίσω. Πίσω ή πάνω κάτω. Κάτω. Έτσι. Έτσι, κι άλλο λίγο. Εκεί. Γράφει καλά. Εκεί γραφεί είσαι. Να γράφει και λίγο τέτοιο. Από πίσω. Δεξιά, αριστερά. Να να- γράφει και λίγο πάτωμα ρε. Τι να πω, ναι, έτσι όπως είναι. Α, άστο. τι πώς είναι, πάμε. Πούτα. Καινούρια λήψη ρε, για να μην... Ω, να έτσι. Πού πάει ρε μαλακά. Πες μου, τι. Πάει και τρέχει άλλο. Βάλε λάμα. Όχι. Όχι. Έλα κοντά, να είσαι κοντά, να τον περικυκλώσουμε. Αλλά και αν έκανας αδερφός του κάνεις μανία.
Body. Μπόντι τι να τρέξει. Δεν τη λέμε να κλειστεί. Πάμε εδώ. Να δούμε τον όρμο. Δεν το βάλω. Δεν ξέρω. Είναι παραλία. Είναι εδώ μαλάκα να βάλεις εδώ προχώσεις εδώ και να χαράσεις. Και παραλία πριβέ από κάτω. Παραλία πριβέ. Πάτω τους χιλιάδες το σπιτικό χαμηλά. Ναι. Θα πάμε και γυρίζουμε. Θες και μέχρι εκεί, Ναι. Θα το δώσουμε λοιπόν. Σήμερα θα γράψεις ψηλία μου από τέρμα μέχρι Πανερωμένη Μοναστήρι. Θα χωρίσω την ψηλία μου. Δεν ταιριάζει. Στο λιάμο δεν ταιριάζει. Άλλο θα λέγαμε τώρα. Γράψε το βίντεο στα μέρη του Λιοντή. Μασίν. Ναι, στο Ωχ, πες κοπαγκάκι μαλάκα, το έχεις ξαναδεί ποτέ. Πες κοπάγκα αυτό, παγκότοπο. Όχα, ήρθαν τα Μόρντορ, Ναι, άνοιξε το ριμπόρ. Έλα ρε, πού είσαι? Σπινάει. Άσε. Ψωρομίξ. Τα μπαλιάζει. Έλουρο. Έλιδος. Πάμε έτσι. Από κάτω δεν έχουμε, από κάτω πάμε. Πάμε κάτω. Κάτω ή από εδώ έτσι. Εκεί ενδιάμεσα. Πάμε, διάλογο. Πού σε φέρνω ρε αυτή. Είναι μου και ένα ευχαριστώ δεν μου λέει. Ένα, Ένα ευχαριστώ. ανσασέρ. Ευχαριστώ δηλαδή. Το έχω σπίτι ρε. Λαμμένε. Μποτάνια. Πού είναι λαβρέντιο? Tady λαβρέντιο, πάνω. Τον είδες tady λαβρέντιο? Σπίτι. Σπίτι. Άκου. Ελικόπτερα. Oh! Oh! Wow! Douglas. Να, μοναστήρι, φτάσα. Μοναστήρι. Το σπίτι του Ανδριανού. Να ρε. Έχουμε πάει εκεί. Εσύ πάνε Τα καλύτερα ρε. Παγιού Λαβρεντίου. Βατομούρια. Ας ρωτήσω, μαλάκα άμα πάμε αύριο μεθαύριο θα ανέβει πάλι. Σίγουρα. Σας μύρισα. Πουλάκια μου. Δεν έχει καμιά νάρκη εδώ. Έχουν περάσει από εδώ 50.000 άτομα που είναι εδώ. Την ίδια μαλακία λέγανε. Από πάνω από κάτω, Πού θες να πάμε? πάμε. Επειδή έχει καιρό ρε. Πάμε. Πατομούρια. Κάνουμε το στόπ να μας φορτώσει, λες καμία? Άμα περνάει που λέγε, Αυτή δεν φορτώνει. Όχι, Τι? κλωβιστήκαμε. έκανε μαλακία πάλι. Εσύ πάμε από κάτω. Θα πάμε από εδώ, έλα από εδώ. Ω, φίδια. Είμαστε μια φορά τον άφησα μπροστά να πάει και δεν έκανε μπροστά. Και μας πήγε στα χωράφια με τα φίδια. Τι κάνουμε, πάμε ή πάμε πίσω? Πάμε πιο πάνω. Πάμε πίσω. Να, δεν πάμε μας φάω το πουλμάν. Ένα πολύ. Καλέ γιαγιά. Προηγουμένο χωράφι να φέλα το έχουν εγώ 3 χρόνια. Γιαγιάκα μας πάρει. Και γίνει. Του πούμε να μας πάρει. Πάμε. Έχει νόκι. Κάτσε να σ' αφήσω ως απόσταση. Εγώ ξέρω που πατάω. Να πατήσω πιο μπροστά και να την πατήσω. Α, ευχαριστώ ρε.
Αλlahu Ακμπαρ. Μαλάκες, η Αλlahu Ακμπαρ. Ο Θεός είναι μεγάλος και αδυνάτονται, δηλαδή μιλάμε για μαλάκες. Μαλάκες, χρησιμοποιούν μαλάκα, μιλάμε για ρομποτάκια, βλαμμένα. Ο Νάτος, ο Πατοβουνιανός μαλάκα, μην πλησιάζεις, αυτός είναι. Αυτός είναι. Αν υπάρχει. Αυτός είναι, ίσα και φεδάκι. Θα ξαχωρίσετε, Ναι, εγώ. Στεναχωρήθηκα. διαβάζει σκέψεις. Στεναχωρήθηκα. Πω, κοίτα ολοπέτρεπε το κάνανε, ο μαθητές. Το φτιάξανε, το αναβαλαιώσανε. Ποιος ήταν, ο Μαρινάκης. Ποιος ήταν τα γιωμένα σου που κάνει 10 χρόνια. Ωρε, πούστη. Που τα δίνε 50-50 ευρώ. Άρα ξέρεις πόσα λεφτά είχε από χορηγούς και από δωρεές. Τα ξεπλένει ο Μαρινάκης, ξεπλένει. Και ήταν άφιαχτο 15 χρόνια, εντάξει. Αυτό είναι κακοδιαχείριση. Ναι. Είναι ηγουμένο. Έτσι ο Μαρινάκης. Το μοναστήρι εδώ μαλάκα ξέρεις πόσοι ήρωες κρυβόντουσαν και πόσα όπλα είχε κρύψει στην δημοκρατία. Και ίσως ο μαλάκα το έθνος. Θα ήμασταν τώρα μαλάκα με περισμένες και εμείς ανήλες. Ναι, ενώ τώρα είμαστε ελεύθεροι. Τώρα είμαστε καμιά μας αλλιώς. Αυτό είμαστε αυτομαθημονόμαστε. Τώρα είμαστε ο Ναζί. Σώθηκε. Με Κίσιγκερ, Κίσιφερ. Μητσοτάκη μάλλον. Μητσοχάθηκε Κίσιφερ. Κίσιπλεκ. Πάμε θα το Μουριανός να μας φτιάξει. Στο σπίτι του Ανδριανού τι θες να κάνουμε. Πάμε μέχρι το Μόλο να γράφεις και να γυρίσεις. Το έχω κάνει. Δηλαδή στο τελείωμα θα γράψεις ότι έφτασες από άκρο σ' άκρο. Το έχω κάνει. Όπου έχω περπατήσει δεν ξέρω να πάω. Θα σου φτιάχνει εδώ, θα δω τι θα κάνεις τώρα. Αλλά πάρε τώρα, έχεις τι λέει, θέλω κουπτερλά, θέλω φεγγάρι. Δεν είσαι. Δεν είσαι για κόσμο. Θέλω, λιβάνια, άναψε τα λιβάνια. Let's die. Πάμε let's die. Πάμε να πάμε πλαστό. Let's die. Θα το μούλιανε. Θέλω κουπτερλά. Να σου πω, επιστροφή πάμε μέσα από το Δάφνος ή από εδώ. Ή είσαι ή Εγώ αν είμαι. τα κακάκια. Εγώ μαλάκα από μέσα να πάω. Βγάλε το φακό και πάμε. Εσύ θα κάτσεις εδώ να χρειαστείς. Πήγαμε, πάμε. Πακό, δεν τον πήρα μαζί. Τώρα τι Άστα. Άμα τον ανάψω θα χαλάσει. Πάμε πρώτα από εδώ εκεί. Πάμε από εδώ εκεί. Πάμε Άγγελο. Πάμε Angel. Ωχ, τα δάχτυλά μου. Angel. Το σπίτι του Ανδριανού. Και αυτό παραδειγμένο. Καλά, αυτό το βίντεο ξέρεις πώς θα βγει, 2,5 ώρες, Ναι. Καλά κοίτα που ήμασταν, Πώς θα φτάσουμε τώρα εκεί. Θα χαθούμε. Πίνω. Εσύ έχεις πάρει τίποτα. Θα δεις, θα κοιτάς, θα δεις wet whip τώρα, πρόσεξε. Σου επιτεθεί. Instagram. Πρόσεξε. Instagram. Πρόσεξε. Θα δεις τώρα, το έκανα περίεργο η φάση. Κάνε έτσι. Έτσι. Πάμε να γράψει. Όχι, δεν θα κάνει. Είναι στα φλέμπα. Τα καταφέραμε. Παλιάκα, τι λέμε. Αυτός ήταν ο πρώτος γύρος. Πάμε για δεύτερο τώρα, σκοτάδι. Πάμε εδώ. Πάμε μία και μέχρι το μόνο που δεν